Δείτε απόψε, η μεγάλη επιχείρηση απεγκλωβισμού κατοίκων στις πλημμυρισμένες περιοχές της Θεσσαλίας. Πέταξε πάνω από τις πληγήσες περιοχές ο Κυριάκος Μητσοτάκης. Τι δήλωσε? Συγκλονισμένος ο Μητροπολίτης Θεσσαλιώτιδος και Φανάριο Φαρσάλων, κ. Τιμόθεος, περιγράφει αποκλειστικά στο op.gr τις δύσκολες στιγμές που βιώνει η περιοχή. Όχι στις νέες ψηφιακές ταυτότητες από τον Μητροπολίτη Κορίνθου, κ. Διονύσιο. Και τώρα, το δελτίο ειδήσεων από την τηλεόραση της Πεμπτουσίας. Καλησπέρα σας, είναι το δελτίο ειδήσεων από την τηλεόραση της Πεμπτουσίας. Συνεχίζονται οι αγωνιώδεις προσπάθειες των σωστικών συνεργείων για τον εντοπισμό και τη διάσωση των κατοίκων που παραμένουν εγκλωβισμένοι σε χωριά της Καρδίτσας και της Λάρισας. Μια τεράστια έκταση στο Θεσσαλικό κάμπο έχει μετατραπεί σε μια απέραντη λίμνη, με αποτέλεσμα σχεδόν ολόκληροι οικισμοί και καλλιεργήσιμες εκτάσεις να βυθιστούν στο νερό. Συνολικά υπολογίζονται περίπου 720.000 στρέμματα πλημμυρισμένων εκτάσεων. Στους 7 ανέρχονται πλέον οι νεκροί από την πρωτοφανή κακοκαιρία. Με εξκαφείς, βάρκες, ερπιστριοφόρα οχήματα, στήσιμο πρόχειρων γεφυρών και μεταφορά υλικών και τροφίμων, οι ένοπλες δυνάμεις συνδράμουν στις πληγήσες περιοχές. Φόβος στη Λάρισα για υπερχείληση του Πηνιού, τα νερά του οποίου έχουν φτάσει σε ύψος 9 μέτρων. Στη Λάρισα βρέθηκε σήμερα ο Κυριάκος Μητσοτάκης, από όπου έδωσε τη διαβεβαίωση πως θα κάνει ό,τι μπορεί και ό,τι χρειάζεται, αλλά και πως θα κινητοποιήσει όποιο ευρωπαϊκό πόρο υπάρχει για τη στήριξη όσων επλήγησαν από την κακοκαιρία Ντάνιελ. Έχω ήδη εκκινήσει τις σχετικές διαδικασίες να διεκδικήσω από την Ευρωπαϊκή Ένωση την μέγιστη δυνατή στήριξη την οποία η πατρίδα μας αξίζει να λάβει σε αυτή την πολύ δύσκολη συγκυρία. Έχω ήδη αποστείλει σχετική επιστολή στην πρόεδρο της Επιτροπής, την κυρία Van der Leyen, προκειμένου να διερευνήσουμε όλα τα πιθανά χρηματοδοτικά εργαλεία, ώστε η χώρα μας να έχει μια πρόσθετη στήριξη και η ευρωπαϊκή αρρωγή να μην μένει στα λόγια, αλλά να εκδηλώνεται στην πράξη. Έχουμε επίσης εκκινήσει τις διαδικασίες συνομιλίας με την Ευρωπαϊκή Τράπεζα. Τις δύσκολες ώρες που βιώνουν οι κάτοικοι της Καρδίτσας μετά το σαρωτικό πέρασμα της κακοκαιρίας Ντάνιελ που βύθισε κάτω από το νερό δεκάδες χωριά του κάμπου, περιγράφει ο Μητροπολίτης Θεσσαλιώτιδος και Φανάριο Φερσάλων, κ. Τιμόθεος, μιλώντας αποκλειστικά στο op.gr. Κάντε προσευχή κι εσείς και όλοι όσοι μας ακούν, να δούμε πώς θα αντιμετωπιστούν όλα αυτά τα προβλήματα τα οποία έχουν προκύψει. Τι να σας πω, δεν θέλουμε να λέμε τίποτε. Δισκάραμε αυτά που πρέπει να κάνουμε και το γυροκομείο το ανοίξαμε και ετοιμάσαμε για περίπου 80 πρόσωπα. Και τα συσίτια θα ξεκινήσει να λειτουργεί για να μπορέσουν να αρχίσουν αυτοί οι άνθρωποι οι οποίοι δεν έχουν σπίτια να αρχίσουν να φτρώνε. Και θα δούμε, υποχωρώντας τα νερά, τι θα παρουσιάσουν, τι θα φανερώσουν και πώς θα τα αντιμετωπίσουν, βέβαια, μαζί με τους άλλους φορείς. Είναι πολύ δύσκολη κατάσταση. Έχουμε ναούς οι οποίοι καταστράφησαν, πλημμύρισαν πάρα πολλούς ναούς. Πάρα πολλούς ναούς. Όλα τα χωριά αυτά τα οποία είναι πλημμυρισμένα είναι και οι ναοί τους, πλειονότητος. Εκτός αυτού είναι και πολλές φορές οι θέσεις των ναών που είναι πιο υπερυψωμένοι από τα άλλα σημεία των χωριών, των οικισμών, των πόλεων και έχει τη δυνατότητα να προφυλαχθούν εκεί, καταλαβαίνετε. Θα παρακαλέσουμε την Παναγία μας αυτό, η οποία με την γέννησή της και γεννόμενη εκείνη δοχείο της χάρης του Θεού για να γεννήσει τον Θεόν Λόγον και να ξεκινήσει η σωτηρία μας, να μας σκεπάζει και να μας οδηγεί σε αυτή την σωτηρία. Και εμείς μέσω ακόμη και αυτών των αντιξώων καταστάσεων να αναπτυχθούμε πνευματικά, να πάψουμε να είμαστε στήριοι πνευματικά, να είμαστε χαριτωμένοι άνθρωποι και να έχουμε χαρά στην καρδιά μας αφού γεννήθηκε η Παναγία μας, η σωτηρία μας. Έκτακτη σύσκεψη πραγματοποιήθηκε στο Συνεδριακό Κέντρο της Θεσσαλίας σήμερα με στελέχη της Ιεράς Μητροπόλεως υπό την Προεδρία του Μητροπολίτη Δημητριάδος κ. Ιγνατίου για την αντιμετώπιση των έκτακτων αναγκών που αντιμετωπίζει η πόλη του Βόλου αλλά και η ευρύτερη περιοχή.
Με απόφαση του Αρχιεπισκόπου Αθηνών και Πάσης Ελλάδος, κυρίου Ιερωνύμου, αναμένεται να φτάσει στη Μητρόπολη ανθρωπιστική βοήθεια μέσω της ΜΚΟ Αποστολή. Επίσης, ανθρωπιστική βοήθεια αναμένεται από τις Ιερές Μητροπόλεις Μεσσηνίας, Εδέσης, Πέλης και Αλμοπίας, Ετωλίας και Ακαρνανίας, Κεσερών και Νιγρήτης. Επίσης, κατόπιν αιτήματος του Υπουργού Παιδείας, κ. Κυριάκου Πιερακάκη, ζητήθηκε η καταγραφή των ειδών πρώτης ανάγκης που απαιτούνται για την αντιμετώπιση της έκτακτης κατάστασης στην πόλη. Τα είδη θα συγκεντρώνονται στο Συνεδριακό Κέντρο Θεσσαλίας, στα Μελισσιάτικα και στις Ενορίες. Ο Αρχιεπίσκοπος Αυστραλίας κ. Μακάριος, σε ανάρτησή του αναφερόμενος στην φωνική κακοκαιρία που πλήττει τη χώρα μας, έγραψε πως σήμερα που τιμούμε την Παναγία, παρακαλούμε τη Θεοτόκο από τα βάθη της ψυχής μας να χορηγήσει κουράγιο, δύναμη και ελπίδα σε όσους ευρίσκονται στη δίνη της φωνικής κακοκαιρίας και στα μέλη των σωστικών δυνάμεων που καταβάλουν γενναίες προσπάθειες με πνεύμα αυτοθυσίας. Στα όσα βιώνει η πατρίδα μας τις τελευταίες ημέρες, όπως τις πυρκαγιές, τις θεομηνίες στον κάμπο αλλά και τη δολοφονία του Αντώνη στο λιμάνι του Πειραιά, αναφέρθηκε ο Μητροπολίτης Κορίνθου κ. Διονύσιος κατά το κήρυγμά του μετά το πέρας της λιτανίας της Ιεράς Εικόνας Παναγίας Γιάτρισσα στο Λουτράκι. Τι δεν βλέπουμε τώρα με τις θεομηνίες, με τις πυρκαγιές, τι δεν βλέπουμε με την αλλίωση των χαρακτήρων του ανθρώπινου γένους. Καθώς βλέπουμε έτσι αμεταμέλητα, σκληρόκαρδα, να πετάνε ανθρώπους στη θάλασσα, γιατί το IQ τους είναι χαμηλό. Κι αυτοί τάχα να λένε πως σέβονται την φύση και την κτήση. Ο Σεβασμιότατος αναφέρθηκε ωστόσο και σε ένα άλλο επίκαιρο θέμα, στην έκδοση των νέων ψηφιακών ταυτοτήτων, τονίζοντας ότι ως πνευματικός πατέρας λέει όχι. Οι ταυτότητες που δεν τις θέλαμε και κάναμε συλλαλητήρια, τώρα είναι καλές ταυτότητες. Και τα ψηφάκια τα τωρινά είναι πιο αθώα από τα άλλα, κι ας μας δένουν χειροκόθαρα. Αυτή την ελευθερία θέλουμε. Εγώ λέω όχι. Εγώ δεν την αποδέχομαι αυτή την ελευθερία. Ως πνευματικός σας πατέρας λέω όχι. Αλλά λέω ναι στο να έχουμε την ιδιοπροσωπεία μας ως χριστιανοί ορθόδοξοι. Να μην φοβόμαστε κανέναν άνθρωπο παρά μόνο το Θεό και τη μητέρα του. Αυτούς να φοβόμαστε. Και το λέω δυνατά και το φωνάζω με παρησία, χωρίς να προκαλώ οτιδήποτε άλλο ή φόβο ή όπως θέλετε, όπως είπα, να το ερμηνεύσετε. Το λέω δυνατά για να τα ακούσω κι εγώ και να αγωνιστώ μαζί με τον κλήρο μας για την ελευθερία της ψυχής μας. Να αλλάξουμε κλίμα, ο Οικουμενικός Πατριάρχης κύριος Βαρθολομαίος αναχώρησε σήμερα από την έδρα του για επίσημη επίσκεψη στη Φινλανδία και ακολούθως στην Εσθονία, προκειμένου να προστεί των επετειακών εκδηλώσεων για τη συμπλήρωση 100 ετών από την απονομή καθεστώτος αυτονομίας στις δύο αυτές Ορθόδοξες Εκκλησίες. Ο Μητροπολίτης Βελγίου κύριος Αθηναγόρας διορίστηκε από τον Οικουμενικό Πατριάρχη κύριο Βαρθολομαίο ως νέος πρόεδρος του Γραφείου της Ορθοδόξου Εκκλησίας στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Ο Αρχιμανδρίτης Εμιλιανός Μπογιάννου, διευθυντής του γραφείου από το 2014, απαλλάσσεται των καθηκόντων του, ενώ οι πρωτοπρεσβύτεροι Κωνσταντίνος Κενανίδης και Πάουελ Κέτσα, κληρικοί της Ιεράς Μητροπόλεως Βελγίου, διορίζονται ο μεν πρώτος Γενικός Γραμματέας και ο μεν δεύτερος Σύμβουλος του Εν Λόγω Γραφείου. Στον Παναμά βρίσκεται από το βράδυ της Τετάρτης ο Αρχιεπίσκοπος Αμερικής κ. Ελπιδοφόρος στο πλαίσιο επίσημης επίσκεψης που πραγματοποιεί. Πρώτος σταθμός της επίσκεψης ήταν το κέντρο του Αγίου Ιωάννη Παύλου του Δευτέρου, όπου έγινε δεκτός από τη διαθρησκειακή κοινότητα του Παναμά. Ο Αρχιεπίσκοπος Αμερικής ενημερώθηκε για τις προσπάθειες υποστήριξης εκείνων που μάχονται για τους άστεγους και τον εθισμό στα ναρκωτικά. Χθες ο Σεβασμιότατος μίλησε για τη θρησκευτική ελευθερία και το Οικουμενικό Πατριαρχείο σε θεολογικό φόρουμ.
Σήμερα ξεναγείται στο κανάλι του Παναμά και την Κυριακή θα χωροστατήσει στη Θεία Λειτουργία στον Ελληνοορθόδοξο Ναό του Ευαγγελισμού της Θεοτόκου. Τη μεγάλη ευλογία να δεχτεί την ιερά εικόνα της Παναγίας Σεϊντνάγιας από την ομώνυμη Ιερά Μονή είχε το μαρτυρικό Χαλέπι στη Συρία. Η ιερά εικόνα έφτασε εμπομπή στον καθεδρικό ναό του προφήτη Ηλία, συνοδευόμενη από μοναχές, ενώ την υποδέχτηκε ο Μητροπολίτης Χαλεπίου κ. Εφρέμ, με κληρικούς και πλήθος κόσμου. Διάρκεια των ιερών ακολουθιών, πλήθος κόσμου συνέρεε για να προσκυνήσει τη θαυματουργό εικόνα. Από την πλευρά του, ο Σεβασμιότατος ευχαρίστησε την καθηγουμένη της Μονής για την άδεια που έδωσε ώστε η εικόνα της Παναγίας να φτάσει στο Χαλέπι μετά από σειρά ετών και έχοντας προηγηθεί ο πόλεμος, η απαγωγή του Μητροπολίτη Ιωάννη, η τύχη του οποίου ακόμη αγνοείται, αλλά και ο πρόσφατος σεισμός που άφησε πίσω του νεκρούς και ερείπια. Με αφορμή την έναρξη της νέας ποδοσφαιρικής χρονιάς, ο Μητροπολίτης Δράμας, κ. Δωρόθεος, τέλεσε την ακολουθία του αγιασμού στο γήπεδο της Δόξα Δράμας, ευχόμενος τα παιδιά να είναι υγιείς και να έχουν μια καλή χρονιά. Να είστε υγιείς πάνω απ' όλα, βλέπετε ότι γίνεται στη χώρα μας αλλά και σε ολόκληρο το πλανήτη. Να έχετε μεταξύ σας καλή συνεργασία, αγάπη, έτσι, συναδελφικότητα, ο ένας να στηρίζει τον άλλον, να προσέχετε βεβαίως. Και να σέβεστε ακόμη και τον αντίπαλο. Εμείς κάναμε σήμερα την ακολουθία του αγιασμού. Να σας φυλάει ο Θεός και να σας προστατεύει και να σας βοηθάει σε όλη τη ζωή και σε όλες σας τις δραστηριότητες. Η συναυλία «Μεγάλες ώρες» με το συνθέτη Ανδρέα Κατσιγιάννη, μια παραγωγή της Πεμπτουσίας, μετά τη μεγάλη καλλιτεχνική επιτυχία και το «Sold Out» που σημείωσε στο Ηρώδιο, θα παρουσιαστεί στη Θεσσαλονίκη την Παρασκευή 22 Σεπτεμβρίου στις 8.30 το βράδυ στο Θέατρο Δάσους. Ο συνθέτης Ανδρέας Κατσιγιάννης και η Συμφωνική Ορχήστρα Δήμου Θεσσαλονίκης παρουσιάζουν το ορατόριο «Μεγάλες ώρες» την Παρασκευή 22 Σεπτεμβρίου στο Θέατρο Δάσους. Γλυκερία. Δημήτρης Μπάσης, Απόστολος Μόσιος, Ελεάνα Βαρελά με 100 χοροδούς. Διευθύνει ο Στάθης Σούλης, Παρασκευή 22 Σεπτεμβρίου στο Θέατρο Δάσους. Προπόληση εισιτηρίων ticketplus.gr. Παραγωγή Πεμπτουσία. Εδώ ολοκληρώθηκε η απογευματινή σας ενημέρωση από την τηλεόραση της Πεμπτουσίας. Μείνετε συντονισμένοι σήμερα που η Εκκλησία μας εορτάζει το γενέσιον της Υπεραγίας Θεοτόκου. Παρακολουθήστε στην τηλεόραση της Πεμπτουσίας εκπομπές και αφιερώματα στη μεγάλη αυτή θεομητορική εορτή. Παρακολουθήστε στις 7 και 10 το αφιέρωμα στη θαυματουργή εικόνα της Παναγίας Παντοβασίλισσας, η οποία φυλάσσεται στον Ιερό Ναό Γεννήσεως της Θεοτόκου Ραφίνας. Η εικόνα είναι έργο του 14ου αιώνα και προέρχεται από την παλέφατη Μονή Παντοβασίλισσας και μετέπειτα ενωριακό ναό στην Τρίγλια της Βυθινίας. Για περισσότερες ειδήσεις, μείνετε συντονισμένοι στο διαδικτυακό πρακτορείο Ορθοδοξία, όπου μπορείτε να ενημερώνεστε όλο το 24ωρο και σε 8 γλώσσες. Καλό σας βράδυ!